Στο λιμάνι, εκεί όπου σήμερα δεν υπάρχουν πλοία. Κάτσε, πώς δεν υπάρχουν? Αυτό χθες είχαμε μια εξέλιξη. Καλημέρα, Σπύρο. Είχαμε μια εξέλιξη στο μονομελές πρωτοδικείο Πειραιά. Έκρινε την απεργία παράνομη. Άρα υποθέτω ότι θα έχουμε κανονικά πλοία σήμερα, δεν είναι έτσι? Θα έχουμε. Δεν ξέρω, αφού έκρινε το. Καλημέρα, Κατερίνα. Καλημέρα, Κώστα. Δεν ξέρω αν με ακούτε. Ναι. Βρισκόμαστε εδώ στο λιμάνι της Ραφίνας. Συζητήσαμε πολλές φορές μέσα στη διάρκεια της εβδομάδας για το θέμα της απεργίας των ναυτεργατικών σωματείων εδώ στην Ραφίνα. Όπως ανέφερες και εσύ πολύ σωστά, το μονομελές πρωτοδικείο Πειραιά έκρινε παράνομη την 24ωρη απεργία την οποία είχαν προκηρύξει οι εργάτες εδώ στο λιμάνι. Όχι, αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει κανένα πλοίο. Εδώ έχουμε τους εργάτες οι οποίοι εξακολουθούν και προχωρούν στην διαδικασία της απεργίας και θα μας εξηγήσει πώς γίνεται αυτό ο πρόεδρος της ΠΕΝΕΝ, της Πανελλήνιας Ένωσης Ναυτών Εμπορικού Ναυτικού, ο κύριος Αντώνης Νταλακογιώργος. Πώς γίνεται αυτό αφού έχουμε δικαστική απόφαση για την άρση λοιπόν της απεργίας και ποια είναι η θέση των εργατών εδώ πέρα, οι οποίοι αρχίζουν να φέρουν. Βεβαίως. Καλή σας ημέρα. Καλημέρα. Καταρχήν να πω δύο κουβέντες για την απεργία μας. Εκείνο το οποίο θέλω να σημειώσω είναι ότι η απεργία της ΠΕΝΕΝ προαναγγέλθηκε από την περασμένη Παρασκευή. Τηρήσαμε όλες τις προϋποθέσεις που προβλέπει η νομοθεσία αναφορικά με την κήρυξη της απεργίας όπως εφαρμόζονται. Το νούμερο είναι αυτό. Το δεύτερο που θέλω να σημειώσω είναι ότι τούτη τη στιγμή το λιμάνι της Ραφίνας, όλα τα οποία είναι σταματημένα, τα πληρώματα 100% συμμετέχουν στην απεργία και δύο είναι τα βασικά θέματα που αναδεικνύουμε με αυτή την απεργία. Το πρώτο είναι η ασφάλεια στο λιμάνι της Ραφίνας και η ασφάλεια στο επικίνδυνο, το σημειώνω, το υπογραμμίζω, στο αγκυροβόλιο, το οποίο αγκυροβόλιο της Ραφίνας που κάθε μέρα είναι αρόδο ανάλογα με τις περιπτώσεις 2 και 3 πλοία, είναι επικίνδυνο, δεν είναι ασφαλές, δεν είναι αναγνωρισμένο και αυτό συνιστά ένα μεγάλο πρόβλημα για την ασφάλεια των ναυτικών, των πλοίων και των επιβενόντων. Και το τρίτο που θέλω να πω είναι ότι προκύπτουν εξαιτίας της νέας κατάστασης που διαμορφώθηκε στο λιμάνι της Ραφίνας πολλά και σοβαρά εργασιακά προβλήματα των ναυτικών, τα οποία ακριβώς τα έχουμε στην αιχμή των διεκδικήσεών μας και για τα οποία περιμένουμε και απαντήσεις και λύσεις. Το πλοίο ώρα θα φύγει ή δεν θα φύγει? Το πλοίο πίσω σας νομίζω παρατέταρτο φεύγει σε 20 λεπτά από τώρα. Απάντησα, δεν θα φύγει κανένα πλοίο από το λιμάνι της Ραφίνας καθόλου τη διάρκεια της 24ωρης απεργίας μας. Καταλαβαίνουμε λοιπόν ότι η ΠΕΝΕΝ είναι υπεράνω του νόμου. Δηλαδή υπάρχουν, ξέρω εγώ, οι υπόλοιποι που είναι κάτω από τον νόμο και υπάρχει και μια οργάνωση η οποία ξεπερνά τον νόμο. Δεν την απασχολεί, τι λέει τα δικαστήρια, οι νόμοι κλπ. Η απάντησή μου σε αυτό το οποίο λέτε και το σχολιάσατε και αρχικά είναι η εξής. Είμαστε βαθιά πεπισμένοι και έτσι λειτουργούμε στη γραμμή του σωματείου που έχουμε χαράξει, που η ΠΕΝΕΝ είναι από τα πιο αγωνιστικά και μαζικά σωματεία της χώρας μας, ότι τα προβλήματα, τα αιτήματα και οι διεκδικήσεις των εργαζομένων και των ναυτεργατών δεν μπορεί να κρίνονται και να αποφασίζονται στις αίθουσες των δικαστηριών, αλλά μόνο στους χώρους εργασίας. Αυτή είναι η απάντησή μας για την. Συγγνώμη, δεν κατάλαβα. Ποιος το λέει αυτό? Άρα υπάρχει ο νόμος και υπάρχει ο Νταλακογιώργος που είναι πάνω από τον νόμο. Εγώ αυτό λέω. Να τα καταργήσουν τα δικαστήρια τότε. Να πω κι εγώ. Αφήστε τον Νταλακογιώργο. Ακούστε με. Αφήστε τον Νταλακογιώργο. Εκείνο το οποίο σας είπα και φαίνεται δεν το επαναλάβω. Και ο Νταλακογιώργος πιο πάνω. Με ακούτε? Λέω λοιπόν, απαντώ. Λοιπόν, να το επαναλάβω, ότι αυτή τη στιγμή σύσσωμα τα πληρώματα 100% των πλοίων που είναι ομολογημένα ναυτικές συμμετέχουν και απεργούν. Κατά συνέπεια δεν είναι θέμα το τι λέει ο Νταλακογιώργος μόνο. Ναι, καλά, δεν έχουμε και περιθώριο να μην απεργήσουν τώρα, μην κοροϊδευόμαστε μεταξύ μας. Ακούστε με, θα το πω. Φαίνεται δεν είναι πιστικό αυτό που λέω. Τι σημαίνει πιστικό? Δεν υπάρχει πιστικό. Αφού στο δικαστήριο. Την κρίνουμε, την αξιολογούμε. Ακούστε με, αυτό θα το πω εγώ. Τι είστε, εφετείο είστε? Να το πω κι εγώ. Την απόφαση του δικαστηρίου εμείς την αξιολογούμε ότι δεν πρέπει να την εφαρμόσουμε. Τι είστε εσείς που αξιολογείτε την απόφαση του δικαστηρίου? Τα δικαιώματα και τις διεκδικήσεις μας. Δεν το καταλαβαίνω. Από εκεί και πέρα τώρα ο καθένας μπορεί να μας κρίνει.
Εφετείου είστε. Και να ξέρετε και κάτι ακόμα. Δεν έχει κατέβει, ακούστε με, δεν έχει κατέβει ούτε μισός επιβάτης στο λιμάνι. Ούτε μισός επιβάτης. Τι σχέση γι' αυτό, αφού τους είπατε δεν θα πάνε, πού θα πάνε, χαζίνοι άνθρωποι να πάνε. Το προαναγγείλαμε, το ανακοινώσαμε. Και το έχουν επικοινωνήσει και τα τουριστικά πρακτορία. Άρα, όλα αυτά, κύριε Νταλακογιώργο, τα καταλάβαμε. Καταλάβαμε επίσης ότι εσείς γράφετε τα δικαστήρια της χώρας στα παλαιότερα των υποδημάτων σας. Σωστά. Να διαβάσετε εσείς που το λέτε αυτά, τη δικαστική απόφαση. Ναι. Και αν, γιατί ρωτήσαμε 5-6 νομικούς, η δικαστική απόφαση δεν απαντάει σε τίποτα από αυτά τα οποία... Να καταργήσουμε τα δικαστήρια τότε. Να αποφασίζουν οι 5-6 νομικοί που ορίζουν Νταλακογιώργος. Μια δικαστική απόφαση. Να φτιάξουμε ένα λαϊκό δικαστήριο στη σύνθεση θα αποφασίζει Πενέν. Είναι κατασκευασμένη και εμείς δεν θα τη δεχτούμε. Δεν σας αρέσει αυτό που... Εμένα δεν μ' αρέσει. Εσάς δεν σας αρέσει το δικαστήριο. Ξέρετε, είναι στην κορυφή του αγωνιστικού κινήματος και δεν πειθαρχεί σε δικαστικές αποφάσεις οι οποίες είναι στα μέτρα των εφοπιστών. Να αλλάξουμε τον νόμο. Νόμος είναι το δίκαιο του Νταλακογιώργου. Να το κάνουμε έτσι. Να σας αρέσει. Το νόμος είναι το δίκαιο του εργάτη. Ωραία, να το κάνουμε έτσι. Να μην έχουμε νόμους. Τι τους θέλουμε τους νόμους. Ναι. Αφού δεν τους αυτό είναι το δόγμα της Πενέν. Όπως σας το είπα. Ωραία. Αν δεν σας αρέσει, απογειώστε. Εμένα δεν μ' αρέσει. Εμένα μια χαρά, συμφωνώ. Θέλω και εμένα, ούτε εμένα. Ότι αποφάσισα, άμα κατηχόν βγάλει το δικαστήριο και την απόφαση εναντίον μου, να μην τηρήσω ούτε εγώ. Εγώ είμαι μαζί σας. Αυτό θέλω. Θέλω κατά το δοκούν να διαλέγουμε ποιες αποφάσεις τηρούμε και ποιες όχι. Ακούστε με, ξέρετε εσείς που μιλάτε πόσες δικαστικές αποφάσεις υπάρχουν σε εργατικούς αγώνες και σε απεργίες. Όλες είναι καρμπών, όλες είναι ενάντια. Να τα καταργήσουμε μαζί σας. Έξω τα δικαστήρια. Να αποφασίζουν οι 5-6 νομικοί του Νταλακογιώργου. Δικαστικές αποφάσεις. Αυτό λέτε. Καλά, εντάξει. Αν λειτουργούσε το κίνημα το αγωνιστικό, το ταξικό, έτσι δεν θα είχαμε ποτέ απεργία. Ποιο ταξικό κίνημα. Πήρε μια απόφαση ένα δικαστήριο. Δεν ζούμε. Αν λοιπόν, αν πειθαρχούσαμε σε όλες τις δικαστικές αποφάσεις, δεν θα είχαμε αγώνα. Θα υπήρξε σιωπητήριο νεκροταφείο. Ωραία. Ξαναλέω. Άρα υπάρχει το δικαστήριο, το εφετείο, ο Άριος Πάγος και πιο πάνω ο Νταλακογιώργος. Σωστά τα λέω. Καλά βάζω την ιεραρχία. Εντάξει, επαναλάβετε το ίδιο. Τι είναι επαναλάβω, γιατί συμπεριλαμβάνει κάτι διαφορετικό. Λοιπόν, ωραία, να ρωτήσω εγώ κάτι άλλο. Κύριε Νταλακογιώργο, θα κάνετε. Τα ίδια λέτε, δεν λέτε κάτι άλλο. Θα κάνετε και άλλες απεργιακές κινητοποιήσεις. Αυτό που γίνεται στο λιμάνι της Ραφίνας. Συκοφαντώ εγώ. Το δικαστήριο έβγαλε απόφαση και εσείς τη γράφετε στα παπούτσια σας. Είναι ντροπή σας. Αντί να συζητάμε για την ασφάλεια των επιβατών, των αστεργατών, των ποιων, καθίστε και λέτε. Είναι ντροπή μου που λέω ότι πρέπει να σεβόμαστε δικαστική απόφαση. Εντάξει. Το παίρνω πίσω, Νταλακογιώργος, ό,τι πει, καταργήστε όλα τα δικαστήρια. Αυτό το λέτε εσείς. Η Πενέν δεν το λέει αυτό. Το πήρα πίσω. Ακούσατε, δεν σας αρέσει. Καταργήστε τα δικαστήρια, μόνο Νταλακογιώργος. Το πήρα πίσω, ορίστε, δημόσια στον αέρα. Εντάξει, πέστε το 50 φορές. Αυτοί που σας ακούνε έχουν κρίση, έχουν νοημοσύνη και ξέρουν. Δεν είναι σαν τους χαζούς δικαστές που βάζουν τα αποφάσεις που δεν σας αρέσουν. Που σας παρακολουθεί εκεί. Κύριε Νταλακογιώργο, να ρωτήσω κάτι. Επειδή σήμερα δεν ταξιδεύουν οι επιβάτες και επειδή η απεργία γίνεται σε μια μέρα που θα έχει μεγάλη επιβατική κίνηση, Παρασκευή που φεύγει ο κόσμος, και το πιθανότερο είναι να χρεωθεί μια μέρα ξενοδοχείου επιπλέον, την οποία δεν θα είναι εκεί να την απολαύσει. Θα κάνετε και άλλες απεργιακές κινητοποιήσεις? Θα κλείσετε και άλλες μέρες στο λιμάνι? Η απάντησή μου είναι η εξής. Ότι εμείς έχουμε θέσει μια σειρά από αιτήματα. Αν αυτά τα αιτήματα και για τα οποία υπεύθυνοι το ότι γίνεται η απεργία, και αυτό μπορεί να μην αρέσει στον συνάδελφό σας, οι πέτοικοι υπεύθυνοι για την απεργία μας δεν είναι οι ναυτεργάτες και ο Νταλακογιώργος. Είναι οι εφοπιστές, είναι η κυβέρνηση, είναι το Υπουργείο Ναυτιλίας και οι υπηρεσίες τους, που εδώ και πολύ καιρό τους τα έχουμε γνωστοποιήσει, αλλά δυστυχώς δεν έχουν πάρει. Σκοπεύετε λοιπόν να κάνετε και άλλες μέρες απεργίας, να κλείσετε και άλλες μέρες στο λιμάνι? Αφήστε το να το πω εγώ. Σήμερα έχουμε στις 8 η ώρα συγκέντρωση. Οκ. Θα ακολουθήσει συνέλευση. Αυτό το ζήτημα που λέτε θα κουβεντιαστεί εκεί. Και οι αποφάσεις οι οποίες θα ληφθούν θα είναι στην κατεύθυνση να δοθούν λύσεις στα προβλήματα. Υπάρχει περίπτωση άρα, μήπως μετά τη συνέλευση που είναι στις 8 θα φύγουν τα επόμενα πλοία που είναι από τις 8.30-9 και μετά και τα απογευματινά? Όχι, δεν θα φύγει κανένα πλοίο. Καμία περίπτωση? Όχι, δεν θα φύγει κανένα πλοίο.
Σου απαντώ. Η απεργία είναι 24 ώρες, θα τηρηθεί και θα εφαρμοστεί ευλαβικά από τα πληρώματα και τα συνδικαλιστικά τους όργανα. Αυτό δεν τίθεται για κουβέντα. Εκείνο το οποίο τίθεται για κουβέντα είναι να δούμε, να αξιολογήσουμε τις απαντήσεις που έχουμε πάρει και ανάλογα να πάρουμε τις αποφάσεις μας προκειμένου να πετύχουμε τους στόχους που θέτει η απεργία μας.